Γιατί το γάλα είναι αστείο. Γιατί είναι γάλακτο-κωμικό. Πώς λέγεται ο αλή που χαιρετάει. Γυαλί. Ποιο σκύλος δεν κρυώνει ποτέ. Το hot dog. Πώς λένε οι ανθρωποφάγοι ένα θύραμα που προσπαθεί να τρέχει, fast food. Πώς λέγεται ο άντρας από το πλανήτη Άρη. Μανάρι. Τι κοινό έχει ένας χτίστης με έναν δάσκαλο. Ασχολούνται και οι δυο με τούβλα. Ήταν ένα λέγκο, και ένα άλλο λέγκο και ένα άλλο λέγκο και ένα άλλο λέγκο και ένα άλλο λέγκο, και πάει λέγοντας. Πώς λέγεται ο καρχαρίας του γλυκού νερού. Ζαχαρίας. Ποιο ζώο έχει 8 πόδια και μου γκρίζει. Το χταβόδι. Ποια μπύρα σε κάνει κοινωνικό άτομο. Η Heineken. Πώς λέγεται το γουρούνι που πετάει. Σαλάμι αέρος. Πήγα διακοπές στην Ατλαντίδα, το νησί απλά δεν υπάρχει. Πώς θα λεγόταν η Ελένη Μενεγάκη αν είχε μούσει. Ελένη με γενάκι.